Έχουμε τα 384 κουβική σύνταξη, η οποία είναι τα 20 χρόνια και πάνω. 20 χρόνια και κάτω είναι λίγο διαφορετική, αλλά εμείς περίπου εκεί πάνω. Είμαστε 20 χρόνια και πάνω. Ανταποδοτικό μέρος της σύνταξης είναι οι συντάξιμες αποδοχές, χρόνος ασφάλισης και του καθένα ποσοστά αναπλήρωσης. Οι συντάξιμες αυτοί. Λοιπόν. Θα πάμε τώρα λοιπόν τι συντάξιμες αποδοχές. Τι είναι τα κλαβή, είναι ό,τι πληρώνουμε. Εμείς οι παλιοί, δηλαδή από το 2002 και τους παλιούς, επειδή είναι λίγο διαφορετικά, τι πληρώνουμε, βασικό χρόνο επίδομα 176 ευρώ και τα 68 ευρώ. Αυτά είναι συντάξιμες αποδοχές, δεν είναι όλο αυτό που βλέπετε στο προσφυγικό σημείωμα από την από εδώ πλευρά, την αριστερή πλευρά, αυτό εδώ, δεξιά τώρα από μένα. Όχι, από το 2002. Μέχρι και τώρα. 2017 πρώτης πρώτου αυτό αλλάζει και πάει στο σύνολο. Άρα το 2017 το ποσό που βγάζει εδώ κάτω αυτό θα είναι που θα υπολογίζεται για το μέσο όρο. Πολύ απλά τι κάνουμε, παίρνουμε τους μήνες από το 2002, 2003, δεν υπάρχει βάση υπολογισμού πριν. Δεν μπορούν να τα υπολογίσουν και παίρνουμε τους μήνες όλους αυτούς πόσο θα καθίσει κάποιος από εμάς. Ας πούμε ότι εγώ θα φύγω το 22. Αστυνομικό διευθυντή θα με κόψει, μην κάνω ταξίδι και να φύγω. Θα έχω 35 με το στρατό πραγματικά, συν 5 τα μάχημα. 40. Μετράω μέχρι το 22 από το 2002 τις αποδοχές μου. Μέχρι το και το 16 όπως τα είπα νωρίτερα, από το 16 και πρώτο το 17 και μετά με το σύνολο. Δεν το λέω εγώ, το λέει το νομοσχέδιο, το λέει παρακάτω. Αυτό. Και τους μήνες όλους, τους αθροίζω. Και τους κάνω διά, πόσοι θα είναι από το 2 μέχρι το 22. Τόσοι μήνες, δια τόσο. Και θα βγει ένα νούμερο. Άρα τι έχουμε, έχουμε ένα ποσοστό. Ένα νούμερο. 2.200 αυτό που βγάλει σε μένα. Βάση υπολογισμού. Μια βάση υπολογισμού. Ένα αποτέλεσμα. Αυτό είναι η βάση υπολογισμού. Βάση. Είναι 2.200. Το 2.200 τώρα αρχίζουμε και το μετράμε. Και πάμε τώρα. Το πρώτο που ξέραμε το 1965 το 10 ήταν όσα χρόνια είχες, 35, 40, επί του συνόλου. Σαφώς καλύτερο και έβγαζε καλύτερες αποδόσεις. Αυτό εδώ έχετε κλιμακωτά. Δεν θέλω για συντομία, εμείς το έχουμε κάνει και εκεί. Με 35 έτη 33,81, με 36 έτη 35,40 και με 40 42,80. Αν τώρα είσαι πάνω 41-42, πέφτει ένα διπλό. 2%, 2%, 2%. Έτσι. Παίρνουμε τα 2.200. Εγώ σας είπα με 40. Θα πάω με το 42,80. Επί 42,80% και βγαίνει ένα αποτέλεσμα που γύρω στα 900, 1000 κάπου εκεί. Αυτό είναι η ανταποδοτική σύνταξη. Εκεί απάνω έρχεται μεικτά. Εκεί απάνω έρχεται και κολλάνω από 384 ευρώ. 384 ευρώ και βγαίνει ένα αποτέλεσμα. 1325. Θα σας πω ένα αποτέλεσμα. Τόσο περίπου βγαίνει σε μένα. Αυτό είναι η σύνταξη χωρίς την επικουρική. Κύριε. Η κύριε. Σε αυτή λοιπόν. Μιχτά. Μιχτά. Σε αυτή λοιπόν θα έρθει και θα αφαιρεθεί οι κρατήσεις, περίπου ένα 15% μέσω σταθμικά, α το πούμε έτσι. Και αυτό που θα μείνει το ποσό θα είναι η κύρια σύνταξη. Εκεί τώρα θα βγουν, θα κολλήσουν τα επικουρικά, ας πιάσουμε τα καθαρά περίπου 250 ευρώ και θα είναι αυτή η σύνταξη που θα παίρνω για τα υπόλοιπα χρόνια της ζωής μου. Με 40 χρόνια. Με 40 έτη. Και 300 ευρώ. Και πολλά τρέχει. Ναι. Και πολλά. Και σε σχέση με άλλους υπαλλήλους, είτε στο ιδιωτικό είτε στο δημόσιο τομέα, να είστε σίγουροι ότι θα είμαστε σε κάπως καλύτερη μοίρα. Όχι τι μ' αρέσει, θα σας το εξηγήσω το λέω αυτό, σε λίγο. Σε λίγο, αν θες να τελειώσω, και ό,τι θα γίνει. Δεν ξέρω, θα γίνεται. Πρέπει να θέλετε εμβόλυμα. Πάνω σε αυτό, επειδή τη μπήκα το 2002, ο μισθό μα 2002, από το 2002 θα μετρήσει και μετά, δεν έχει σημασία. Για όλου. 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 Δηλαδή, όταν μπήκε κάποιο το 2, τα 4 χρόνια τη σχολή θα μετράγουν. Μετά, μετά, τα χρόνια που πήρε, δεν πειράζει, θα μπορούν να φτάσουν μισθό. Δεν μα ενδιαφέρει. Αυτό το είναι μια λεπτομέρεια. Ο μέσος όρος μας ενδιαφέρει. Από πρώτο του 19. Εδώ λοιπόν από πρώτο του 19
θα καταβάλλεται τη θέση των δικαιούχων ως προσωπική διαφορά συμψηφιζόμενο κάθε έτος και με μυθική εξάλληψη. Τι λένε όμως. Τι λένε τώρα. Λέει 18, τελειώνει το πρόγραμμα δημοσιονομικής προσαρμογής. Και σου λέει μετά θα έρθει η ανάπτυξη και δεν θα χρειάζεται να πάμε σε αυτό. Εδώ τι λέει, ότι αυτός που παίρνει τα πολλά, οι παλιοί τώρα, οι παλιοί παίρνουν τα χρήματα. Και εμείς οι πιο νέοι που θα πάρουμε τη, θα έχουμε τη διαφορά. Το πρόγραμμα του 19 θα αρχίσει σιγά σιγά και θα μειώνεται για να έρθει σε αυτό που θα παίρνω κι εγώ. Αυτό θα γίνει. Οι συντάξεις στο τέλος θα πάνε σε ένα επίπεδο, θα είναι. Συγγνώμη, θα μειώνεται ή θα αυξάνεται εμάς που παίρνουμε λιγότερο. Ναι, θα αυξάνεται. Υποτίθεται αν έχει ανάπτυξη. Για να αυξηθεί, θα πρέπει να έχω ανάπτυξη. Και ο δείκτης καταναλωτή που σου λέει πούντο. Λοιπόν, αυτό το πράγμα δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή. Θα σου πω ότι πριν έρθω εδώ έτσι ενδεικτικά και αν θα πείτε λίγο στο πάτε στην Εστάλ να δείτε πόσο είναι ο δείκτης είναι στο 0,9. Ακριβώς, αυτό λέω εγώ. Αυτό σημαίνει δεν θα πέσει παρακάτω. Αφήνω εννοηθεί όμως ότι ουσιαστικά θα υπάρχει αύξηση αφήνω, για να αλλά για να του ξέρει και διαβάζει, ξέρει και να διαβάζει. Αυτό το πράγμα για να γίνει πρέπει να τρέξει με ανάπτυξη 4,5%-5% για να σου δώσει ένα ευρώ 1,5. Αν το πάρουμε να το παίξουμε λοιπόν σε μια εφαρμογή, θα δείτε ότι μια ανάπτυξη 2,5-4,5 η χώρα θα φτάσει ποτέ 2,5-4,5. Πέστε. Εάν νομίζετε, εγώ είμαι ευτυχισμένο να φτάσει έστω να πάρω και ένα ευρώ μου που έχω 7 πέρα, αλλά δεν θα φτάσει ποτέ. Και να σας πω γιατί δεν θα φτάσει. Εκτίμηση δική μου. Μπορεί να είμαι και λίγο λάθος, αλλά μακάρι εγώ να κάνω λάθος και να κάνω να έχω αυτή δίκιο. Πάμε, γιατί αυτό είναι μεγάλη τρίπλα. Λοιπόν, εδώ. Για όσο δεν το έχω καταλάβει αυτό, είναι στο έχουμε 14.3 β, στο άρθρο, τι λέει εδώ. Η διατάξη του εκδήλωση του δημοσίου, αλλά αφήστε αυτό, θα πάμε από εδώ που λέει είμαι. Βάσει τη ισχύω κάθε φορά που δουλειέ δεν καταργούνται. Τι σημαίνει αυτό, αυτό σημαίνει ότι η αναπροσαρμογή που είχαμε μέχρι τώρα. Δηλαδή, είχαμε κάποιον που έφυγε στη σύνταξη. Και σε μένα που ήμουν στην ενέργεια, για τον χι λόγο όλα πηγαίναν καλά και μου δώσανε μια αύξηση, μια παρέμβαση στο μισθολόγιο. Και δόθηκε μια αύξηση. Αυτή η αύξηση πέρναγε και στο συνταξιούχο. Με μια αναπροσαρμογή πέρναγε και στο συνταξιούχο. Τώρα καταργείται. Όποιος δηλαδή φεύγει στη σύνταξη κλειδώνει. Σε αυτό που παίρνει. Ενώ με το μισθολόγιο μας που είχαμε, αν έπαιρνε ο ενεργεία μια αύξηση, στο μισθολόγιο μια παρέμβαση, θα φέρναγε και εκεί. Δεν περνάει πια. Καταργείται. Όπως έγινε την απόφαση του ΣΤΕ, που κερδίσαμε και πήραμε το 50% και πήραμε και η συνταξιού μια αντίστοιχη αναπροσαρμογή στη σύνταξη. Πέρασε αυτό. Δηλαδή, όχι αυτή η διασύνδεση για του κόσμου και... θα τα πάρουν αυτοί, απλά από εδώ και πέρα. Τα από εδώ και πέρα. Λέμε, ναι. Δεν θα τα παίρνουν από εδώ και πέρα. Ναι. Πάμε. Εδώ, γιατί το έβαλα αυτό. Αυτό είναι ένα. Λίγο στρατηγό, είναι ένα μυστικό κόφτη, θα έλεγα εγώ. Δηλαδή, τι λέει, ανακαθορίζονται οι συντάξει. Δεν πρέπει να υπερβαίνει το 60% έχει κάνει αυτή η λογιστική αρχή έχει κάνει αυτό και σου λέει δεν πρέπει να υπερβαίνει το περιθώριο τη άφηση το 2,5% το ΕΠ το 9. Σου βάζει ένα κόφτεδο, σου βάζει ένα πλαφόν, ένα όριο. Αν δηλαδή το μισθολογικό, η μισθολογική δαπάνη ξεπεράσει αυτό επί το ΑΕΠ, θα σε φέρω εκεί. Άρα είναι ένα μυστικούλης κόφτης που αφορά την κύρια, θα έλεγα, σύνταξη αυτό. Γιατί για την πληκτρολογική έχει άλλο. Όσο πηγαίνουμε χάλια, θα κατεβαίνει η σύνταξη. Τελειώσουμε. Ναι, τελειώσουμε. Δηλαδή βάζει ένα συγκεκριμένο πλαφόν. Εδώ λοιπόν τώρα έχουμε τους χρόνους στο ΕΦΚΑ. Που εδώ μας έχουν, θα έλεγα, βομπαρδίσει τα τηλέφωνα οι συνάδελφοι και ειδικά και με το στρατό, με την πενταετία και όλα αυτά. Το Β' πολύ απλά μας λέει ότι ισχύει ό,τι ισχύει. Okay. Και λέγεται στους πραγματικούς χρόνους. Εμείς δεν θεωρούμε στα αστυνομία ότι έχουμε πραγματικούς χρόνους. Ότι έχουμε χρόνους στο διπλάσιο. Έχουμε πραγματικούς χρόνους. Δηλαδή, η πενταετία μας, ο στρατό μας και όλα αυτά. Το πτυχίο, ΤΕΛ, ΕΚΑΜ, η ΕΜΕΑ. Λέω κάτω. Διαβάζω εδώ γι' αυτό. Όπου για την αναγνώριση των πλασματικών ετών προβλέπεται η καταβολή εισφοράς η οποία γίνεται για τον εργοδότη, δηλαδή πάει στο 20% από το 67 ή ό,τι έχουμε κάνει για, για την πενταετία και αυτά. Δηλαδή τι γίνεται, αυξάνεται κατά πολύ, διπλασιάζεται η εισφορά για να κάνει τις αναγνωρίσεις αυτές. Έχουμε κάνει ένα έγγραφο με την ΠΟΑΞΕ, όπως είπε και ο πρόεδρος για τις διευκρινιστικές που θα πούμε τώρα, και απλά λέμε ποιες είναι οι θέσεις μας όσον αφορά αυτό.
ζήτησε ο κ. Κατρούπελο να τι βάλει. Εμεί τι λέμε εδώ. Η πρώτη πρόταση που έχουμε κάνει είναι διατάξει που αφορούν το ύψο των κρατήσεων αναγνώριση των ανωτέρων υπηρεσιών, στρατιωτική θητεία μάχη, πενταετία, ημέα, εκάμπτη, εμ, πτυχίο, τριετία, αν και τριετία είναι μια προσάψηση, για τον ασφαλισμένο να ισχύουν ω έχουν, δηλαδή χωρί περαιτέρω επιβάρυνση και να υπολογίζονται κανονικά. Λοιπόν, όσον αφορά με τι διατάξει που έχουμε β, 40, δηλαδή ο διπλασμό μάχη και εμεί σα κουράζουμε τα άρθρα, μάχη, πενταετία, ημέα, εκάμπτη, εμ, πραγματοποιείται κατά την συγκύρωση του 25ου πραγματική φύση. Προκύπτει η προσμέτρησή του σύμφωνα με το ποσοστό αναπλήρωση που ισχύει στα 25 έτη, είτε στο έτος αποχώρησή του. Δηλαδή, τα 5 μάχημα του στρατού, τα άλλα τα διπλά, στον πίνακα των προηγούμενων που είδατε αναπλήρωση με τα ποσοστά, να προσμετρούνται είτε μετά τα 25, αλλά θα μας ενδιαφέρει και βάλαμε και στο έτος αποχώρησή του. Και θέλουμε εκεί να το πάμε, στο έτος αποχώρησή του που έχει πιο αυξημένου συντελεστέ. Να εντάξει τα πραγματικά και να υπολογίσει τα μάχημα στο τέλος. Πώς αντέξει, κάθεσε, να σου δίνω κάτι παραπάνω. Και τώρα πια δεν ισχύουν τα 35. Με αυτό μπορεί να καθίσει οποιοδήποτε όσο θέλει πάνω από τα 40, 40, 41, 42, 43, 45, όσο αντέξει, μέχρι να το κόψουνε. Ναι, θα μας πει και πρόεδρος αργότερα για τα χρόνια. Εδώ είναι και ο Δραγουδάκης για τα χρόνια. Λοιπόν. Θα τα πει ο πρόεδρος. Ο πρόεδρος που δώσε την αιτία να υπολογίζει τον προποντή και πάλι στο καταπλήρωση. Τα λέμε. Και έχουμε κάνει και κανένα δύο ακόμα, ας το πούμε, προτάσεις. Η μία αφορά τις χείρες και η άλλη αφορά τον ΕΦΚΑ. Ίσως θέλετε να μάθετε για τον ΕΦΚΑ αυτό το πιο σοβαρό. Το δημόσιο μέχρι τώρα έχανε τη σύνταξη 3 μήνες. Σωστά. Άρα εμείς δεν είχαμε πρόβλημα να πάρουμε το 50%. Δεν έγινε ποτέ αυτή η διάταξη, ποτέ δεν εφαρμόστηκε για μας. Αν και έχει ψηφιστεί. Επανήλθε τώρα. Πρέφκα, λοιπόν, δεν φαίνεται ότι θα βγάζει τη σύνταξη 3 μήνες. Και θα πάει να δίνει σε όποιον επιθυμεί το 50%. Βλέπετε στο ΙΚΑ. Τι είναι, ΕΦΚΑ ένα μεγάλο ΙΚΑ. Δηλαδή το ΙΚΑ μπήκε εκεί πέρα. Ήδη μαθαίνω ότι ο διοικητής του ΙΚΑ θα πάει ως διοικητής σε πρώτη φάση του ΕΦΚΑ και μετά θα δουν τι θα κάνουν. Από 1/1/17 λοιπόν που θα λειτουργήσει πλήρως ο ΕΦΚΑ, αυτοί που θα βγαίνουν στη σύνταξη, είναι αμφίβολο αν θα βγάλουν σύνταξη και από εμάς οπουδήποτε σε 3 μήνες ή σε 2 μήνες, άντε 4 βαριά, να πάρουν την πράξη για να κάνουν τη δουλειά τους οι άνθρωποι. Και εδώ λέγαμε λοιπόν αυτό να διευκρινίσουμε και να έχουμε μια απόφαση. Γιατί χάνει άγνωστο ο χρόνο έκδοση. Πώς θα γίνει, δηλαδή κάπως να ρυθμιστεί, να γίνει αυτή η διεύθυνση η οποία να βγάζει και τώρα τη σύνταξη σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Ένα λεπτό. Να δείτε το σημειωματάκι μας εδώ, λέει, φπάσεις σε μένα, 211 ευρώ, αυτό δίνω κάθε μήνα. Τίποτα, αυτά υπολογίζει τα χρόνια, πραγματικά. Ήταν και η σχολή μας πριν λίγες ημέρες, μέχρι 13 Τρίτου, καταργήθηκε αυτή η διάταξη, μπορούσαμε πριν το 95 αυτοί που είχαν κατάταξη να πληρώσουν τη σχολή και να αναγνωρίσουν και εκεί για να κλείσουν τα χρόνια που θέλανε, ή τα 35 ή άλλα για να πάρουν το ΕΦΑ μας. Τα 35, πριν πω τα άλλα. Δεν υπάρχει πρόβλημα στα 35 έτη. Γιατί έχω ακούσει διάφορα αυτή τη βδομάδα για τα 35 έτη. Δεν υπάρχει μια διάταξη μέσα που μιλάει για προκαταβολές εφάπαξης που καταργούνται. Δεν ισχύει για μας. Εμείς δεν είμαστε στη διαδικασία, δεν παίρνουμε προκαταβολή. Εμείς πάμε στα 35 έτη και έχουμε δύο πράγματα να κάνουμε. Το ένα είναι να πάρουμε το εφάπαξ και να φύγουμε. Άρα διακόπτουμε κάθε μετοχική σχέση με το ταμείο. Πόσα είναι, τόσα. Τα παίρνει διά. Το δεύτερο είναι να μείνει μέσα. Να πάρεις το ποσό της ημερομηνίας της έκκλησής σου, πόσο είναι. Μένεις όμως εσύ στην υπηρεσία, δεν φεύγεις. Ισχύει αυτό. Ναι, βεβαίως. Μένεις στην υπηρεσία, αυτό η καρδιά μου ψήματα έχει έναν κίνδυνο. Ποιος είναι ο κίνδυνος, είναι πολύ απλό, το δεύτερο, το λέω τώρα. Ποιος είναι, ότι αν εσύ φύγεις μετά από 5 έτη και έχεις πάρει 20.000 ευρώ, δεν θέλει να το ποσό, και αυτή αύριο μια κυβέρνηση και πει ότι εγώ δεν βγαίνω, έχω κάποιου κόφτε και στο πάει θα σου δώσω 15, θα πρέπει να επιστρέψει. Ναι, ναι, ναι. 45. Τάκι. Ενώ, αν θέλετε να επιλέξετε, επιλέξτε το πρώτο. Έχετε 35, 35 και στη μία περίπτωση, 35 και στην άλλη. Πάρτε το εφάβαξ και φύγετε. Και κερδίζετε και από το ποσό που κρατάει εδώ για τους πάση με ένα 211 ευρώ, αυτό έπαιρνα σήμερα, τα 211 ευρώ αυτά θα πηγαίνουν στο μισθό μου. Θα είχα δηλαδή μια αύξηση του μισθού μου, τα χρήματα αυτά.
Α, έχουμε το υπάρχει σε δύο στάδια. Με την 31 το 14, ό,τι είχαμε με τον νόμο δεν θα υπολογίζεται έτσι. Το υπόλοιπο θα υπολογίζεται την εισφορά που πληρώνετε επί τους μήνες που θα μείνετε, επί ένα μικρό επιτόκιο, έτσι περίπου αυτό θα είναι. Δηλαδή, αυτός είναι περίπου μαθηματικός τύπος, θα πάρεις τις εισφορές που έχεις δώσει, συν κάτι παραπάνω, μην φανταστείτε πολλά, 200, 1000, δεν θα χάσετε πάντως. Έτσι, και ο μαθηματικός τύπος, να κάνω μια διευκρίνηση πάλι, λειτουργεί στο ένα από μήνα. Όχι στο σύνολο, γιατί με ρωτάνε και αυτό, δεν το καταλαβαίνουν. Στο ένα από μήνα, το πρώτο είπαμε κλειδώνει. Βγαίνει 20.000, 20.000, αυτό είναι. Μετράμε από εκεί μπροστά. Αυτό είναι το εφάπαξ. Είναι μια καλή διάταξη. Όσο απομακρύνεσαι τώρα από το 14, όσο πιο πολλά χρόνια και έχει λιγότερα το πίσω κομμάτι, εκεί πραγματικά θα δεις μια μείωση. Όσοι δεν έχετε πολλά χρόνια και αποφασίσετε να φύγετε στα επόμενα 6-7. Περίπου τώρα αυτό πόσο είναι. Δύο ρωτάνε κιόλας. Μεσοδασμικά 1,3-1,4 είναι σε 100. Δεν είναι πολύ μεγάλο το ποσό το οποίο θα χάσετε ενδεχομένως. Οπότε στα επόμενα 10 χρόνια να φύγετε στα 5 δεν θα έχετε κάποιο σοβαρό θέμα. Μιλάμε για κάτι ευρώ, κάτω από το μήνυμα. Μια παρέμβαση μπορούμε να κάνουμε, παρακαλώ. Υπόθηκε πριν μερικές μέρες εδώ, σε κάποια ημερίδα που έκανε η τοπική ένωση αστυνομικών υπαλλήλων από κάποιον δικηγόρο, ότι από το 17 το ΕΤΑΕ απονέμει το ΕΦΑΠΑΞ για την επικουρική σύνταξη και θα γίνει επανακαθορισμός του ΕΦΑΠΑΞ. Ναι, δεν μιλάει για το ΕΦΑΠΑΞ επί πρόνοια, μίλησε για το επικουρικό. Η επικουρική δεν έχει την επικουρική σύνταξη, ας μιλήσει. Δεν θα γίνει επανακαθορισμός και το ΕΦΑΠΑΞ. Το ΕΦΑΠΑΞ, όχι. Το ΕΦΑΠΑΞ, η πρόνοια, η δικιά, είπαμε, έχουμε πρόνοια ΕΦΑΠΑΞ. Επικουρική σύνταξη, κύρια σύνταξη. Τρία πράγματα. Σας μίλησε για το επικουρικό. Είναι η επικουρική σύνταξη. Εδώ μιλάμε για το ΕΦΑΠΑΞ, για την πρόνοια, η οποία πρόνοια δεν πήγε το δικό μας το ταμείο, δεν ήταν στα εντασσόμενα στον ΕΦΚΑ. Έμεινε εκτός. Και ευτυχώς δηλαδή που μπορέσαμε και το καταφέραμε να μείνει εκτός. Και με τον πρόεδρο είχαμε ένα σωρό συναντήσεις με τον Φράγκο, τον καθηγητή, ο οποίος μίλαγε με την Τρόικα για το θέμα αυτό. Πώς έμεινε εκτός? Δια της απαγωγής. Δηλαδή, έλεγε, στον ΕΦΚΑ θα μπουν 1, 2, 3, 4, 5. Δεν το εμφανίσαμε ότι μπαίνει στον ΕΦΚΑ. Άρα αυτό μπαίνει, να παίξουν. Δηλαδή το νόμο λέει, αυτά τα επικουρικά, αυτά μπαίνουν μέσα και εντάσσονται στον ΕΦΚΑ. Δεν θα δείτε πουθενά ούτε έπασα. Το επικουρικό όμως, επειδή ήταν στο ΕΤΑ και έγινε το ΕΤΑ, μπήκε κανονικά, το ΕΤΑ μπήκε στον ΕΦΚΑ. Ο κ. Δικηγόρος σας μίλησε και σας είπε για το επικουρικό. Είπε και για εφάπαξ. Όχι για εφάπαξ. Δεν ξέρω. Μήπως είπε αυτά τα εφάπαξ. Αναπροσαρμογή των συντάξεων και όχι για το εφάπαξ. Ανοίγει των συντάξεων και όχι για το εφάπαξ. Εκεί ναι, είναι αυτό που είπε ότι το συντάξει νωρίτερα, ότι έχουμε αυτό που έλεγα για την κύρια σύνταξη, ισχύει και στην επικουρική, λέει σε περίπτωση λιμάτων και θα γίνεται αναπροσαρμογή και πια αλλάζει και ο τρόπος υπολογισμού της επικουρικής και πάει σε δύο κομμάτια με τα δημοσιο. Είπαμε δημογραφικά δεδομένα και κάτι άλλο και με ένα συντελεστή 45. Αυτό σας είπε. Σε περίπτωση λιμάτων και εκεί πάλι δύο φορές επικουρική. Το δούμε και παρακάτω. Η αστυνομία Απόλλων. Η αστυνομία Απόλλων έχει ένα κομμάτι το οποίο ζωτή απασά και δεν φύγεται. Πάει με αυτό. Και αυτό με το ίδιο τρόπο. Και το άλλο είναι στο δημόσιο, υπολογίζεται κάπως διαφορετικά με ανάλογο συντελεστή. Θα ξέρουμε καλύτερα μόλις θα έχουμε την εγκύκλιο. Περίπου, ξέρω, αλλά δεν μπορώ να το πω με ακρίβεια. Το κομμάτι του δημοσίου εννοώ. Έτσι. Να δω και την εγκύκλιο. Γιατί και για όλα αυτά είναι μια δουλειά που έγινε με ερωτήσεις, με απαντήσεις, με το Γενικό Λογιστήριο, με δικούς μου συνεργάτες. Διαβάσαμε πολύ και κάποιοι καταλήξαν κάποια συμπεράσματα και την παλιά νομοθεσία. Να δούμε λίγο και την εγκύκλιο. Δεν φαίνεται ότι η εγκύκλιο θα έχουν μεγάλες διαφορές. Αλλά να δούμε. Να δούμε πώς είπα νωρίτερα. Απρόπρο του 17. Απρόπρο του 17, που είναι εδώ για το δημόσιο, εδώ. Συμπροδοτώ και του δημοσίου. Πρόπρο του 17, μέχρι τώρα σε εμάς τους παλιούς, είχαμε λοιπόν τον υπολογισμό, η βάση υπολογισμού
Ήταν αυτή που είπαμε νωρίτερα. Βασικό στον επίδομα 126 ευρώ. Ανθρώπινο το 17 αλλάζει. Αλλάζει. Τι κάνει αυτό, υπολογίζεται στο σύνολο. Το σύνολο μας βγάζει μια επιβάρυνση εδώ. Περίπου δηλαδή εδώ που λέει κράτηση, τη μεσαία που λέει σύνταξη δημόσιο, εγώ τώρα έχω 166,99. Όταν θα πάω εδώ να το υπολογίσω, θα πάω περίπου στα 190 τόσα, περίπου 200-202 ευρώ. Περίπου. Σε αυτό. Αυτό είναι το αρνητικό. Άρα μου αυξάνει, θα μου φύγουν από το μισθό 1/1/17 περίπου 30-40 ευρώ. Και αναλόγω αυτό τι πληρώνει το καθένα, θα είναι και πιο πολλά ή πιο λίγα. Τι κάνει όμως το άλλο. Αφού κάνει αυτό και σε πάει στο σύνολο των αποδοχών. Λοιπόν. Όχι, γίνεται. Πίσω. Αφού σε πάει στο σύνολο των αποδοχών, σου αυξάνει και τη βάση υπολογισμού του 17 και μετά που μπαίνει στο μέσο όρο. Για κάθε μήνα. Θέλω να το δω και αυτό όμως στην Κύπριο. Δηλαδή τι είπα νωρίτερα, είπα ότι ενώ ήμουνα στα 2-2,5 χιλιάρικα, ας το πούμε έτσι, με τα άλλα ποσά που σας είπα νωρίτερα, τώρα θα πήγαινα στα 2,968. Αυτό σημαίνει ότι για κάθε μήνα από την πρώτη του 17, όσο καθίσει το σύστημα, η βάση υπολογισμού θα ήταν αυτή. Θα κολλήσουμε εδώ μετά σε μια συζήτηση και το πάγουμε στα μισθολόγια. Δηλαδή, πώ επενεργεί όλο αυτό στο τέλο, αυτό συν το άλλο που θα για τα μισθολόγια, ξέρει που λέγανε, πάει συνδυαστικά, συν τη φορολογία. Δηλαδή, είναι χτυπήματα διάφορα σε κλίμακε. Αυτό είναι, απλά αυτό αυξάνει τη βάση υπολογισμού. Στου νέου όχι τόσο πολύ, γιατί οι νέοι το είχαν ούτω ή άλλω στο σύνολο των αποδοχών. Πριν πενθήμερα νυχτερινά, οι παλιοί πιο πολύ θύμονται από αυτό για να κάνουν μια διαφορά. Στο νεοπείο δεν αλλάζει κάτι. Τα τώρα ψαφνικά μέχρι το 2015 δεν αλλάζει. Η ίδια η ασφαλιστική γενική περίθαλψη είναι όπως ήταν. Δεν θίγεται αυτό σε εμάς. Αυτά. Αυτό είναι οι τελευταίες που είχαν βάλει οι 43-36, αν δεν κάνω λάθος. Είναι οι τελευταίες οι ρυθμίσεις που χτυπήσαν λίγο τους συνταξιούχους, Χρήστος, ξέρεις καλύτερα.